Ναι. Ο Μητσοτάκης είμαι επίτιμος, τι μου κάνεις? Μια χαρά, πρόεδρε μου, εσείς πώς είστε? Είσαι καλά? Είμαι καλά. Χρόνια σου πολλά, σε πήρα καθυστερημένα. Να είστε καλά, πρόεδρε. Και θα ήθελα πάρα πολύ να τα λέγαμε εκ του σύνεγγυς. Θα τα πούμε εκ του σύνεγγυς. Ήμουνα στα σφακιά σε ένα γρέντι, πέρασε καλά και θέλω να πω ότι τελικά τι θα γίνει, θα καταθέσει κατά του Παυλίδη, δεν κατάλαβα, μπερδεύτηκα. Κύριε Πρόεδρε, θα είμαι ιδιαίτερα προσεκτικός, γιατί νομίζω ότι πρέπει να λάμψει η αλήθεια, γιατί αν δεν αλάψει η αλήθεια δεν πάει τίποτα. Και γι' αυτό σας ήθελα να φροντίσετε και εσείς να πείσετε τον Καραμανλή από τη δική του πλευρά να είναι πιο υπεύθυνος στις επιλογές του. Πρέπει αυτή τη στιγμή μην παρασύρεται από την τώρα και να ακούει περισσότερο εκείνους που το συμβουλεύουν σωστά. Μα δεν φταίει σε τίποτα. Τον οδηγεί στο κακό. Μα δεν φταίει σε τίποτα η κόρουλα από την τώρα. Που την είπες και μαύρη φάλαινα και με στεραχώρες. Μα το καλό θέλει. Δεν είπα μαύρη φάλαινα γιατί μοιάζει με φάλαινα, αλλά γιατί δαγκώνει σαν φάλαινα, Πρόεδρε. Αν είναι μαύρη φάλαινα η τώρα, εγώ τι είμαι, μαύρος δεινόσαυρος. Εν πάση περιπτώσει, Γιώργο μου, πρέπει να τα βρούμε. Μαζί με την τώρα να κάτσουμε και τρεις σε ένα τραπέζι. Δεν έχω, Πρόεδρε, να για το καλό της παράταξης και του τόπου. Εγώ θέλω τον Καραμανλή να κυβερνήσει ίσα με 10 χρόνια ακόμη. Αυτό δεν θέλεις κι εσύ? Όχι, Πρόεδρε, νομίζω ότι εσείς δεν θέλετε 10 ώρες με την κόρη σας. Αυτό δεν ξεκαθαρίσουμε. Άλλο η Αμερική και άλλο η Ελλάδα. Εδώ παίζουμε τα συμφέροντα των Αμερικάνων. Και αυτό με ενοχλεί, Πρόεδρε. Μα και εγώ, Γιώργο μου, το ξέρεις, μια ζωή με την Ελλάδα είμαι. Με είδες ποτέ εμένα με τους Αμερικανούς ή την τώρα που να πηγαίνω έρχεται στην Αμερική? Πρόεδρε, σας είδα πολύ καλά να μπαινοβγαίνετε στο Λευκό Οίκο και σας είδα πάρα πολλές φορές να στέλνετε τον μαδάκι στον Μπούς. Αυτό είναι άλλο θέμα όμως. Εγώ δεν μπαίνω σε αυτή τη λογική. Μπαίνω στη λογική ότι δεν υπηρετείτε το συμφέρον της χώρας και γι' αυτό εναντιώνομαι στην κόρη σας. Μα γι' αυτό σου λέω, Γιώργο μου, κοίταξε να δεις. Γι' αυτό σου λέω. Να τα βρούμε εμείς. Εδώ θα πάρεις 10 έδρες από την Κρήτη. Δεν πρόκειται να κάνουμε μαζί. Να κάνουμε μαζί τη Νέα Δημοκρατία, Γιώργο μου. Η πατρίδα, εγώ είμαι σύμφωνος, αλλά δεν υπηρετείται η πατρίδα, κύριε Πρόεδρε. Ξέρετε την εκτίμηση και τον σεβασμό που σας έχω, αλλά η πατρίδα είναι πάνω απ' όλα. Γιώργο μου, η παρτίδα, συμφωνώ. Και εγώ για την παρτίδα νοιάζομαι. Όχι εσείς για την παρτίδα, εγώ για την πατρίδα όμως. Αυτή είναι η διαφορά. Είσαι ο Άριστος θα μείνεσαι περί πάρτης, Γιώργο μου. Το θυμάσαι που στο είχα πει τότε στα εγγένεια του καναλιού σου. Αλλά εν πάση περιπτώσει, εγώ πρέπει να ξέρεις ότι θα ήθελα να τα βρούμε μαζί με την τώρα. Να κάνουμε μια ευρύτερη κεντρώα παράταξη της Νέας Δημοκρατίας και θα μαλώσω και την τώρα που είπε κάτι διάφορα για σένα που δεν μ' αρέσει. Κύριε Πρόεδρε, να ξεκαθαρίσουμε ορισμένα πράγματα, κύριε Πρόεδρε. Να ξεκαθαρίσουμε ορισμένα πράγματα. Πρώτον, ότι εγώ δεν παίζω μεσαία παιχνίδια. Δεύτερον, εγώ η μόνη σχέση που με συνδέει με τα άκρα είναι ότι χαίρω άκρας υγείας σε αντίθεση με κάποιους άλλους που δεν χαίρουν άκρας υγείας στο μυαλό. Και εγώ χαίρω άκρας υγείας. Μπηχτή για μένα ήταν αυτό, Γιώργο μου, δεν κατάλαβα. Εσείς και μακάρι να ζήσετε άλλα τόσα χρόνια, αλλά με την προϋπόθεση ότι οι γόνοι σας δεν θα προσβάλλουν τη δημοκρατία, την ελευθερία και το φρόνημα των Ελλήνων. Μα δεν την προσβάλλουνε, Γιώργο. Μα αυτό θέλω να σου πω. Είδες, ταυτιζόμαστε στις απόψεις. Και εγώ κατά του Παυλίδη θα ψηφίσω στη Βουλή. Να φύγει επιτέλους αυτό το καρκίνωμα. Όταν εσείς στη Βουλή, εκτός αν εννοείται θα ψηφίσει για εσάς ο Κυριάκος κατά τον οδηγιό σας. Με αυτό δεν θέλουμε. Εμείς αυτό το οποίο θέλουμε είναι να λάμψει η αλήθεια και με τον Παυλίδη και με τον Βατοπέδιο. Αλλά ιδιαίτερα, Πρόεδρε, με τη Siemens που ακούστηκαν πολλά και περίεργα πράγματα για την οικογένεια και τη Siemens. Ποια οικογένεια τώρα, Γιώργο, μα είναι δυνατό ποτέ? Ακούστηκε και το όνομα της Αλέξιας. Επειδή ήθελε τραγουδήσει η Αλέξια και τραγούδισε κάποτε στο σπίτι μου. Μα την μπλέξανε για την Αλέξια την τραγουδίστρια. Αυτό έγινε τόσο θέμα. Και Πρόεδρε, κοιτάξτε να εγώ δεν γνωρίζω, Γιώργο μου. Μόλις τραγούδισε σπίτι σας η Αλέξια εξαφανίστηκε. Ναι, αλλά ακριβώς της έδωσε την ευχή μου να πάει καλά. Αλλά πρέπει να σου πω, Γιώργο μου, ότι εγώ με την Siemens, πώς την είπες? Τη Siemens, όχι δεν ακούω και καλά, τα χρόνια περάσανε. Μου έβαλε και ένα ακουστικό. Το μόνο που ακούτε καλά, Πρόεδρε, το μόνο που ακούτε καλά είναι τη Μαρίκα. Θυμάσαι τότε στα εγγένεια του καναλιού σου, Γιώργο μου, εγώ είμαι ο πνευματικός σου πατέρας. Μα μην τα χαλάσουμε τώρα. Εγώ θα σε στηρίξω. Στήριξέ με και εσύ να ανατρέψουμε επιτέλους τον Καραμανλή, να κυβερνήσουμε με πρωθυπουργό την τώρα, αντιπρόεδρο εσένα, τον Κυριάκο υπουργό εξωτερικών και τον Άδωνη Γεωργιάδη υπουργό πολιτισμού. Αλήθεια, γιατί δεν τον παντρεύομαι μαζί τον Άδωνη, ρε Γιώργο? Πρόεδρε, γιατί ο άνθρωπος θέλει να μακροημερεύσει. Φοβάται μήπως του δημιουργήσει καμιά. Έτσι, δεν ξέρω εγώ, ναι. Εν πάση περιπτώσει θα του πω να σας στείλει μια πρόσκληση για να ξέρει στη ζωή του ότι πρέπει να αποφεύγει. Βέβαια, για να πάει και γούρι στον Άδωνη να εκρηγεί
Και σε σένα Γιώργο μου σου εύχομαι το λαό. Όχι πρόεδρε, μην το κάνετε, παρακαλώ πολύ. Εύχομαι το λαό μαζί με τη Νέα Δημοκρατία να κάνει το καινούριο κεντρό σχήμα. Μητσοτάκης, Καρατζαφέρης, χέρι-χέρι, μαζί θα προχωρήσουμε, μαζί θα κυβερνήσουμε. Εσύ μπροστά και εγώ από πίσω με την Τώρα, τον Κυριάκο και τα άλλα παιδιά. Γιώργο. Πρόεδρε, θα έλεγα ότι αυτοί είναι ευσεβείς πόθοι οι οποίοι δεν πρέπει να τον βιηθούν. Γιατί άλλο τα πολιτικά παιδιά και άλλο τα φυσικά παιδιά. Δυστυχώς τα πολιτικά σας παιδιά βγήκαν με μυαλό, ενώ τα φυσικά σας παιδιά βρίσκονται με τρικυμία εν κρανίο. Πρόεδρε, κάποτε υπήρχε τραγούδι Λαός και Κολονάκι. Τώρα θα πούμε Λαός και Μητσοτάκη. Δεν συμφωνείς? Προτιμώ το λαό και αφήνω πίσω το Κολονάκι και τα ομόριχα. Σε ευχαριστώ Γιώργο που να είσαι καλά, που τα είπαμε. Χρόνια σου πολλά και πάλι. Σε εύχομαι υγεία, μακροημέρευση και ίσα με 13% το λαό στη Βουλή να ρυθμίσει τις αλλαγές, τις μεταρρυθμίσεις. Να είστε καλά πρόεδρε, λαμβάνω αυτή την ευχή ως δεδομένη και ελπίζω ότι το 2013 θα είναι παρόν στις ευρωεκλογές. Και σε περιμένω να φάμε με τα ντολμαδάκια εγώ, εσύ και τώρα της Μαρίκας μου στην Γρυφάδα. Να είστε καλά πρόεδρε, αλλά είναι αυτηγενός ο χώρος. Εν πάση περιπτώσει λαμβάνω υπόψη την πρόσκληση, έστω και μέσα από αυτό το πνεύμα της ανεξάρτητης και αδέσμευτης κρίσεώς σας. Σε ευχαριστώ πολύ Γιώργο που να είσαι καλά. Χρόνια πολλά. Γεια. Ελπίζω να μην κατάλαβε ο Γιώργος ο Καντζαφέρης ότι ήταν ο άλλος ο Μητσοτάκης η μαϊμού. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σου Γιώργο.